Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Αμέσως τώρα ξεκινάει η εκπομπή Κυριακή στο χωριό. Αυτή τη φορά βρισκόμαστε στο Δροσάτο του Δήμου Δοϊράνης. Να σας πω ότι οι κάτοικοι εδώ είναι πόντοι αλλά και θρακιώτες. Αξίζει λοιπόν να μείνετε μαζί μας, να γνωρίσετε την περιοχή, τα ήθη, τα έθιμα και τον πολιτισμό και βασικά τους ανθρώπους που ζουν εδώ. Είστε εδώ? Από εδώ? Από δεν πού είμαστε. είστε? Καλύντρια. Τι, πού είναι αυτό? Κοντά είναι. Κοντά, εδώ, Δήμο Δοϊράνης, Όχι. Από πού? Δροσάτο. Δήμος Χέρσου. Ό,τι θέλετε μου λέτε. Εδώ ήρθα να με μπερδέψετε. Εσείς? Από την Καλύντρια είμαι Γιώργο. Καλύντρια. Μήπως χορεύουν τα παιδιά σας εδώ και ήρθατε? Όχι, είναι δίπλα το δικό μας το χωριό και ήρθαμε να δείτε τι γίνεται. Δροσάτο, ποιος είναι από Δροσάτο? Εδώ οι κυρίες, για να δω, να μου πείτε 2-3 πράγματα εδώ για το Δροσάτο. Ό,τι θέλετε. Να μου πείτε πού είναι οι ομορφιές του που δεν τις ξέρει ο κόσμος. Ομορφιές. Να πω εγώ 2-3 πράγματα. Ναι, για πες. Μου έκανε εντύπωση η φοβερή καθαριότητά σας. Ναι. Και πολλά άλλα. Είναι στρωμένος ο Δήμος, ωραίοι οι δρόμοι, χαίρεται κανείς να περπατάει. Λίγα τα αυτοκίνητα, καθαρός αέρας και δεν έχετε και υγρασία. Πείτε μου 2-3 ακόμη. Τα είπατε όλα. Τα είπα όλα. Εσείς έχετε να προσθέσετε? Εγώ δεν είμαι από το Δροσάτο, είμαι από τον Άγιο Χαράλαμπο από δίπλα. Α, το διπλανό χωριό. Πολύ ωραία. Τι έχετε εδώ? Με τα ωραία τα βουνά μας, με το ωραίο το υψόμετρο που είναι πανέμορφα όλα φυτεμένα με πεύκα και με έλατα. Και βαλανιδιές είδα εγώ. Βαλανιδιές δεν έχει, αλλά είναι καλοστρωμένοι οι δρόμοι για άμεση επαφή με την πυροσβεστική υπηρεσία. Για να μην έχετε προβλήματα πυρκαγιάς. Γιατί είχατε ποτέ τέτοια προβλήματα? Όχι, δεν είχαμε. Δόξα τω Θεώ, δεν είχαμε και δεν θα έχουμε. Εφόσον έγιναν καλές προβλέψεις. Είναι κάποιος άλλος εδώ από το Δροσάτο? Από το Δροσάτο, για ελάτε εδώ να με βοηθήσετε. Τι ακριβώς θέλετε να με να ρωτήσετε, μου να πείτε σας έτσι απαντήσω. 2-3 πράγματα για τις ομορφιές. Το Δροσάτο είναι ένα από τα καλύτερα χωριό της περιοχής. Και γιατί λέγεται Δροσάτο? Διότι έχουμε μια βρύση η οποία τρέχει συνέχεια νερό, δροσερό. Κάποτε ήταν η καλύτερη βρύση και η δροσερότερη. Γι' αυτό και πήρε το όνομα Δροσάτο. Είναι ένα μεγάλο χωριό, δεσπόζεται από πάρα πολλά μικρά χωριά, όπου ανήκουν και δημοτικά εδώ σε εμάς. Έχουμε νοσοκομιακή μονάδα, περνάει ο κεντρικός δρόμος από εδώ. Είμαστε εν ώψη των Σκοπίων, μέρος, η βιτρίνα της Ελλάδος. Οπότε προσπαθούμε και για μας. Έχετε και τη λίμνη Δοϊράνη που ενώνεται, αλλά αυτά θα τα πούμε όλα στη συνέχεια. Μια ζωή και προηγουμένως σαν κοινότητα που ήμασταν άνοιγε σε εμάς η Δοϊράνη. Ναι. Λοιπόν, τώρα χαιρόμαστε πάρα πολύ που ήρθατε εσείς να αναδείξετε ακόμη περισσότερο το χωριό μας που το ξέρουν. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Άλλος κάτοικος εδώ από το Δροσάτο. Λοιπόν, θέλω 2-3 κουβεντούλες για το Δροσάτο. Καλώς ήρθατε στο ωραίο Δροσάτο. Παίρνει το λόγο η κυρία, Ναι. Την αφήνετε πάντα να παίρνει το λόγο. Εύχομαι να είστε πάντα καλά και να κάνετε τέτοιες συνεντεύξεις. Είναι πολύ ευχάριστο για τον κόσμο αυτό που κάνει το έργο σας. Μήπως εσείς ανήκετε σε αυτούς που είχαν φύγει, ήρθανε πρόσφυγες και μετά πήγαν στη Σουηδία? Ναι, μάλιστα. Μήπως θέλετε να στείλετε, πού είναι ο γιος που ήθελε να στείλει χαιρετισμούς στη γυναίκα του? Είναι με τα μωρά του. Με τα μωρά του, θα τον βρω μετά. Λοιπόν, θέλω να στείλω πολλούς χαιρετισμούς παντού όπου και αν υπάρχουν Έλληνες μετανάστες, φίλους και φίλους σε όλους και ευχαριστώ πάρα πολύ για σας. Να είστε καλά, ευχαριστούμε κι εμείς. Να πω και στους τηλεθεατές ότι ο κόσμος εδώ είναι κατά κύριο λόγο ήρθανε πρόσφυγες και βέβαια αργότερα αναγκάστηκαν να φύγουν και στη Σουηδία ως επιτοπλίστων, λιγότερο στη Γερμανία, προκειμένου να εργαστούν. Αλλά αυτά θα τα πούμε στη συνέχεια. Πάμε εμείς να δούμε όλες αυτές τις ομορφιές που έχει το Δροσάτο και ο Δήμος Δοϊράνης και επιστρέφουμε. Of winter fly, driving bones into the snow, black and frostbitten nights, vodka running dry, statues cloaked in white, migrants from museums, losing all the feeling now. Ο πλούτος της φύσης σε συνδυασμό με τους καλοσυνάτους ανθρώπους, τις όμορφες γειτονιές και τα ιστορικά μνημεία καθιστούν το Δήμο Δοϊράνης με έδρα το Δροσάτο έναν τόπο ξεχωριστό. Down in the cold hard ground, later when the harvest starts, snowdrops will be in bloom.
τελευταία χρόνια αναστηλώθηκε ο μεταβυζαντινός ναός της Θεοτόκου, του Δροσάτου, που χτίστηκε το 1831 και σήμερα στεγάζει ένα σπουδαίο μουσείο με αντίγραφα βυζαντινών εικόνων του Αγίου Όρους, έργων του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου αλλά και σύγχρονων Ελλήνων ζωγράφων. Σε μικρή απόσταση από τα ελληνικά και συμμαχικά νεκροταφεία βρίσκεται το Μνημείο των Λεόντων, που αναγέρθηκε στη μνήμη των πεσόντων του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Στον οικισμό του Αγίου Χαραλάμπους αξίζει να επισκεφτείτε τον ομώνυμο Ιερό Ναό, που χτίστηκε τη δεκαετία του 20 από μετανάστες που ήρθαν από τη Σάντα του Πόντου. Η θέα που προσφέρει πανοραμική στη λίμνη Δοϊράνη και τον κάμπο. Από την κορυφή του λόφου του Προφήτη Ηλία βλέπουμε τον οικισμό Κορυφή, που είναι χτισμένο σε υψόμετρο 320 μέτρων. Οι κάτοικοι και αυτού του χωριού προέρχονται από πρόσφυγες γονείς του Πόντου. Τον πολύ όμορφο αυτό χώρο μνήμης και ιστορίας δημιούργησε με μεράκι ο Σύλλογος Αμαρατιωτών Θεσσαλονίκης. Εκτίθενται παραδοσιακές στολές και φωτογραφίες από τα παλιά. Αυτός λοιπόν ήταν ο Δήμος Δοϊράνης του νομού Κιλκής, έτσι όπως τον είδαμε με τα δικά μας μάτια. Εσείς ίσως ανακαλύψετε άλλες κρυφές ομορφιές, κυρίως στις καρδιές των κατοίκων. Μου είπανε λοιπόν μια ιστορία και τώρα δεν ξέρω αν μπορεί να μου τη διασταυρώσει ο Δήμαρχος. Δήμαρχε, προσέξτε. Μου είπαν ότι κάποτε ερχόμενος ο Πασάς, ο Τούρκος Πασάς, πέρασε πάνω από τη Δοϊράνη, τη λίμνη, που ήταν, λέει, κατάφυτη και παγωμένη και τέτοια και δεν κατάλαβε ότι περνούσε από λίμνη. Πάει λοιπόν απέναντι, στα Σκόπια τα σημερινά, και τρώει το ψαράκι του. Λέει, πού το βρήκατε το ψάρι? Εγώ, λέει, δεν βρήκα καμία λίμνη εδώ. Αλλά λέει, η λίμνη είναι αυτό που περάσατε. Και λέει ο Πασάς, Δοϊράν, χόρτασα δηλαδή. Και πήρε γι' αυτό το λόγο η Δοϊράνη την ονομασία. Το ακούσατε εσείς αυτό? Αυτός είναι ένας θρύλος, ναι, και τίποτε περισσότερο. Το όνομα εικάζεται ότι υπήρχε μία πόλη επί ρωμαϊκής βυζαντινής εποχής, η οποία λεγόταν Δόβυρος, γύρω στο μισό χιλιόμετρο, 800 μέτρα πιο πάνω από το σημερινό οικισμό. Και η παραφθορά οδήγησε στη Δοϊράνη. Στη Δοϊράνη. Ναι, ναι. Μία λίμνη βέβαια η οποία ακούγεται, θα μου πείτε εσείς αν ισχύει,
ότι έχει πολύ ωραίο ψάρι και μπόλικο, αλλά οι ψαράδες, μου είπε η Μαρία που μπήκε μαζί τους με τη βάρκα, δεν πιάσαν ούτε λέπη. Κοιτάξτε, η λίμνη είναι η πιο καθαρή λίμνη της Ευρώπης. Ναι. Έχει τα πιο καθαρά νερά, δεν δέχεται απόβλητα, είναι... Και μεγάλη σε έκταση. Όχι, η έκταση της έχει περιοριστεί, αποτραβήχθηκαν τα νερά, λόγω της ανοβρίας που είχαμε ιδιαίτερα την προηγούμενη δεκαετία. Τώρα σιγά σιγά άρχισε να ανεβαίνει, ψάρια έχει αρκετά, είναι νοστιμότατα και κυρίως το γρυβάδι, το οποίο είναι σε όλη την Ελλάδα ξακουστό, το γρυβάδι της Δοϊράνης. Υπάρχει περίπτωση όντως να ισχύει ότι την εποχή του Ηροδότου η λίμνη είχε βάθος 110-120 μέτρα? Ναι. Ναι, λέει ο Ηρόδοτος να αναφέρει. Ενώ τώρα είναι μόλις 4-5. Όχι, τώρα ήταν 10 είναι? μέτρα, είναι γύρω στα 5 μέτρα. 5-6 μέτρα. Ο Ηρόδοτος να αναφέρει ως Πρασιάδα λίμνη και λέει ότι είχε τόσο πολλά ψάρια που ταΐζαν ακόμα και τα άλογα. Τα άλογα ψάρια. Αυτό να το δω και να μην το πιστέψω. Του στρατού τα άλογα. Ναι, το φαντάζομαι. Αυτό αναφέρει ο Ηρόδοτος. Οφείλουμε να το πιστέψουμε. Να πάμε λίγο να μιλήσουμε για τους κατοίκους εδώ. Οι κάτοικοι είναι πρόσφυγες. Οι κάτοικοι είναι όλοι πρόσφυγες. Είναι κυρίως Πόντιοι. Κατάγονται από την περιοχή της κολονίας του Πόντου, αλλά το 1878 πέρασαν στον Μικρό Κάφκασο, στην περιοχή του Καρς Αρταχάν. Ναι. Ίδρυσαν ένα χωριό εκεί, το Κόγκ, και το 1918 ξεκίνησαν και ήρθαν στην Ελλάδα το 1919 με 20. Είναι σχεδόν ολόκληρο το χωριό εκείνο, βρέθηκε εδώ, σε αυτό το μέρος. Ναι. Εδώ το χωριό δεν είναι κατοικήτο, είναι το έρημο. Όμως υπήρχαν κτίσματα, χαλάσματα, που η εκκλησία, η παλιά, η οποία είναι και βυζαντινό μουσείο τώρα, μια πέτρινο ωραιότατο κτίριο που κτίστηκε, όπως φέρει μια επιγραφή, ότι το 1831 υπήρξε η βρύση... Θα πω και στην υγειά σας. Ναι, στην υγειά σας. Γεια σου κούκλα μου, ευχαριστώ. Θα μου βάλεις κι άλλο, Παναγία μου, θα με μεθύσεις. Λοιπόν. Στην υγειά σας. Ό,τι επιθυμείτε. Στην υγειά σας, να είστε καλά. Ναι. Να συνεχίσουμε και... η μεγάλη βρύση αυτή που σας είπα προηγουμένως, η εκκλησία, και υπήρχε και ένα κτίριο το οποίο γκρεμίστηκε γύρω στα 1965. Ήταν το κτίριο όπου έμεινε ο Μπέης, ο Αγάς. Το χωριό είχε, οι κάτοικοι του ήταν σλαβικής καταγωγής, οι οποίοι ήταν κολύγοι. Ναι. Κολύγοι στον Μπέη, ο οποίος Μπέης είχε όλες τις εκτάσεις. Η μία έκταση πάνω από το χωριό ήταν ένας απέραντος φρουτώνας. Είχε από όλα τα φρούτα, αυτά τα οποία ευδοκιμούν στη Μακεδονία. Ναι. Και αυτό το νερό της Μεγάλης Βρύσης πήγαινε σε μια μεγάλη στέρνα, η οποία υπάρχει με ένα μεγάλο πλάτανο, και εκεί πότιζε άλλα 200 στρέμματα, τα οποία ήταν λαχανόκηπος. Οι κολύγοι δούλευαν σε αυτά τα κτήματά του και αυτά μέσω του σταθμού της Δοϊράνης τα έστειλαν στην Θεσσαλονίκη. Λοιπόν, Δήμαρχε, θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να ξεκουράσουμε τον κόσμο και θέλω μετά έτσι να βάλετε στο μυαλό σας τώρα 2-3 ιστορικές περιόδους που αξίζει να τις αναφέρουμε για να τις ακούσουν οι τηλεθεατές. Να πάμε εμείς, κυρίες και κύριοι, σε πολύ μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και να επανέλθουμε. Πάντρεψε με, σου είπα μάνα, μανούλα πάντρεψε με, σου είπα μάνα πάντρεψε με, σπιτόν οικοκυρέψε με, σου είπα μάνα πάντρεψε με, σπιτόν οικοκυρέψε με. Μανούλα μη με δώσεις, και στα ξένα μανούλα μη με δώσεις, και στα ξένα μη με δώσεις, γιατί θα το μετανιώσεις, και στα ξένα μη με δώσεις, γιατί θα το μετανιώσεις.
κι στα ξένα Μανούλα θα αρρωστήσω, κι στα ξένα θα αρρωστήσω, κι Μανούλα θα ζητήσω, κι στα ξένα θα αρρωστήσω, κι Μανούλα θα ζητήσω. Θα ζητήσεις παιδί μου τη γωνιάδα, θα ζητήσεις παιδί μου τη γωνιάδα, θα ζητήσεις τη γωνιάδα και την πρώτη συνήφαδα, θα ζητήσεις τη γωνιάδα και την πρώτη συνήφαδα. Δεν αδειάζει η γωνιάδα, μάνα μου δεν αδειάζει η γωνιάδα, δεν αδειάζει, συνήφαδα λογαριάζει, η γωνιάδα δεν αδειάζει, συνήφαδα λογαριάζει. Στο Δροσάτο είμαστε, κυρίες και κύριοι, να μην το ξεχνάμε αυτό, στο Δήμο Δοϊράνης. Θέλω να καλωσορίσω και τον Ομάρχη που ήρθε κοντά μας. Να σας καλωσορίσω και εγώ, να σας ευχαριστήσω που επισκέπτετε το νομό μας και ιδιαίτερα το Δήμο Δοϊράνης. Ένας Δήμος πολύ όμορφος, ακριτικός, με τη λίμνη, και χαίρομαι ειλικρινά για την εκπομπή σας. Ήμασταν στο νομό από τους πρώτους οι οποίοι σας είχαμε καλέσει στη Γουμένισσα. Μετέπειτα απεδείχθη ότι είχατε μεγάλη επιτυχία και ευτυχώς. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια σε εσάς. Ευτυχώς. Φανταστείτε να πηγαίνετε κάθε Σαββατοκύριακο κάπου και να μην έχεις και την επιτυχία που χρειάζεται. Όχι, εσείς δεν το χρειάζεται αυτό. Την έχετε την επιτυχία, σας αγκαλιάζει ο κόσμος, σας ψάχνει, και γι' αυτό σήμερα για να σας ξαναφέρουμε στο Κιλγής πρέπει να βάλουμε μέσο. Ναι, τι μέσο βάλατε, αλήθεια, να ξέρω κι εγώ άμα χρειαστεί. Κάτι χρησιμοποιήσαμε. Αυτά δεν λέγονται, είναι μυστικά. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια γιατί είστε μια εκπομπή η οποία παρουσιάζει τις ομορφιές της επαρχίας. Της τόσο παραμελημένης επαρχίας, η οποία χρειάζεται τη βοήθεια όλων για να σταθεί, γιατί είναι ο κορμός της Ελλάδος, είναι αυτή η οποία κρατάει ζωντανή την Ελλάδα εδώ και χρόνια. Έτσι είναι. Γι' αυτό σας αξίζουν συγχαρητήρια και σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ. Θα επανέλθω να ρωτήσω κάτι ακόμη. Θέλω απλώς να μου συμπληρώσει ο Δήμαρχος. Είχαμε μείνει, κύριε Νομάρχα μου, σε μια ερώτηση που αφορούσε τα ιστορικά στοιχεία. Και επειδή είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος που μας παρακολουθεί να ξέρει 2-3 στοιχεία για την κάθε περιοχή, τι συνέβη τις σημαντικές ιστορικές περιόδους. Η περιοχή της λίμνης Δοϊράνης έγινε θέατρο μαχών σε πολλές περιόδους. Ας πάμε στους νεότερες. Στο δεύτερο Βαλκανικό πόλεμο έχουμε τη μάχη της Δοϊράνης Στρόμνιτσας, όπου στις 23 του Ιούνιου απελευθερώνεται η Δοϊράνη μέχρι την περιοχή της Στρόμνιτσας. Στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, στο 1918, έχουμε τη μεγάλη μάχη της Δοϊράνης, στην οποία ο ελληνικός στρατός με τον αγγλικό στρατό κατάφεραν να εκδιώξουν τους Γερμανούς με τους συμμάχους τους Βουλγάρους. Ήταν μια νίκη σημαντική, η οποία βοήθησε στο να τελειώσει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος. Βέβαια στη μάχη αυτή είχαμε μεγάλες απώλειες, 2.500 από την μεραρχία Σερών και 700 οπλίτες και αξιωματικοί από τη μεραρχία των Κρητών. Και ο παππούς μου πολεμούσε τότε. Σημαντικό αυτό, ναι. Στις Σέρρες. Από τις Σέρρες μάλλον. Όχι, να το πω, γιατί να μην το ξέρει ο κόσμος. Στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο είναι η είσοδος των Γερμανών. Οι Γερμανοί μπήκαν από την περιοχή της Δοϊράνης. Όταν δεν μπόρεσαν να σπάσουν τα οχυρά του Ρούπελ, παρέκαμψαν όλη αυτή την περιοχή και ήρθαν και μπήκαν από τη Δοϊράνη. Και από τη Δοϊράνη προχώρησαν προς τη Θεσσαλονίκη. Βέβαια, είχαμε ελληνικό στρατό, ο οποίος αντιστάθηκε, και έχουμε και θύματα και στον Ακρίτα και στο Δροσάτο και στα Μάραντα. Ναι. Υπήρξαν θύματα στρατιώτες οι οποίοι με το όπλο ρίχναν εναντίον των αρμάτων. Καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Να σας ξεκουράσω.
Δεν κουράζομαι, όχι. Δεν είναι το πρόβλημα. Όχι, το λέω να σας ξεκουράσω, γιατί νομίζω ότι αυτά είναι έτσι και επώδυνα. Γιατί παρόλο το ότι φαίνονται μακριά, είναι κοντινή η ιστορία. Και είναι όλα αυτά τα πράγματα που διαμόρφωσαν το σήμερα. Και έρχομαι στο σήμερα. Έρχομαι σε εσάς. Πολύ ωραία ιστορία και χρειάζεται να την ξέρουμε, να παίρνουμε τα διδάγματα. Αλλά αυτό που μας αφορά άμεσα είναι το μέλλον και το παρόν. Ανήκετε εσείς σε μία από αυτές τις προσφυγικές οικογένειες και ονομάτων? Όχι, εγώ δεν είμαι πρόσφυγας, εγώ είμαι Σαρακατσάνος. Σαρακατσάνος. Και πώς αλλά βρεθήκατε δεν έχει σημασία. εδώ? Οι Σαρακατσάνοι υπήρχαν εδώ, απλώς υποδεχθήκαμε τους πρόσφυγες, Θρακιώτες, Μικρασιάτες, Ποντίους κτλ. Ο νομός Κιλκής θα πρέπει να ξέρετε είναι ένας πολυπολιτισμικός νομός. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό γιατί υπάρχει μια ζήμωση διαρκής. Ναι. Άλλες καταστάσεις πριν μερικά χρόνια και τα γνωρίζουν οι ντόπιοι εδώ, όλοι οι πρόσφυγες κτλ. Οι διαφορές που υπήρχαν, οι διαφοροποιήσεις κτλ. Και πόσο διαφορετικά είναι σήμερα τα πράγματα. Νομίζω ο κάθε νομός ο οποίος είναι πολυπολιτισμικός κερδίζει σε σύγκριση με κάποιον άλλο νομός ο οποίος είναι αυτόχθονες οι πάντες. Είναι πολύ σημαντική συμβολή των προσφύγων γιατί μεταφέρανε έναν καινούριο πολιτισμό. Ένα καινούριο κόσμο, ακριβώς. Και αυτή η ζήμωση ήταν προς το καλό. Πάντα η επιμιξία, να ξέρετε, και λόγω ιδιότητας το αναφέρω αυτό, είναι προς το καλύτερο σε όλες τις καταστάσεις. Και για να πάμε στο σήμερα, πιστεύω ότι ο Δήμος Δοϊράνης και γενικότερα ο νομός Κιλκής μπορεί να μην διαθέτουμε θάλασσα, αλλά έχουμε πάρα πολλές φυσικές ομορφιές. Δηλαδή, αν περιπλανηθείτε και έχουμε κάνει και σαν ομαρχία ένα DVD μισάωρο που δείχνει όλες τις ομορφιές. Θα δείτε ότι υπάρχουν καταπληκτικά σημεία. Είναι η λίμνη Δοϊράνη στη συγκεκριμένη περιοχή. Εδώ θέλω να σταθώ εγώ. Μια λίμνη Δοϊράνη η οποία έχει να προσφέρει πάρα πολλά. Έχει υποστεί δυστυχώς τις συνέπειες του ανθρώπινου παράγοντα. Λοιπόν, αυτά θα αφήσετε να μας τα πούν οι ψαράδες, γιατί εμείς έχουμε το βίντεο το οποίο είναι έτοιμο και θα ήθελα να το δουν οι τηλεθεατές. Πάμε λοιπόν να επισκεφτούμε τη λίμνη Δοϊράνη, πάμε να δούμε τι καταγράφει η κάμερα της ΕΤΡΙΑ, πάμε να δούμε τι λένε οι ίδιοι οι ψαράδες. Από το λόφο των Λεόντων θα αρχίσουμε ένα ταξίδι στο παρελθόν και το παρόν της λίμνης Δοϊράνης, ενός σπουδαίου οικοσυστήματος με πλούσια χλωρίδα και πανίδα. Συνοδοιπόροι μας θα είναι οι ψαράδες της περιοχής. Πώς πιστεύετε ότι θα πάνε τα πράγματα σήμερα? Δεν πάμε καλά. Αυτό το καιρό δεν πάμε καθόλου καλά. Τι φταίει? Το καλοκαίρι δεν μας πει καθόλου καλά. Γιατί η λίμνη έχει βγάλει πάρα πολύ καλάμι στις άκρες και όλο το ψάρι έχει μπει μέσα στο καλάμι. Ωστόσο, σε καλές μέρες, τι άλλα ψάρια μπορεί να βγάλουμε από τη λίμνη Δοϊράνη? Φρικιά, κανένα βουλιανό, καμιά πλατίτσα, η οποία εξαφανίστηκε. Κάποτε η λίμνη είχε πιο πολύ πλατίτσα παρά νερό. Η λίμνη ο πέρσι που ήταν 6 μέτρα πάλι κατέβηκε στα 4,80. When numbers matter more than the heart. Κύριε Γιώργο, οι υπόλοιποι ψαράδες δεν μας ακολούθησαν. Ναι, εκείνοι μείναν έξω γιατί δεν είχαν στις βάρκες μηχανές, τις είχαν στο σπίτι και δεν μπορούσαν να έρθουν με τα κουπιά γιατί ήταν αρκετή απόσταση. Έχετε ξεκινήσει βέβαια εδώ και κάνα 2 λεπτά να τραβάτε τα δίχτυα, αλλά δεν βλέπω τίποτα. Και ούτε θα δείτε. Δεν πρόκειται? Όχι. Εσείς κύριε Γιώργο, είσαστε και πρόεδρος του συνεταιρισμού εδώ της λίμνης Δοϊράνης? Ναι. Των ψαράδων. Τώρα τελευταία κάναμε το συνεταιρισμό. Ναι. Είναι η κύρια δουλειά σας αυτή? Είμαι επαγγελματίας από χρόνια. Πόσο δηλαδή? Από τότε που ξέρω τον εαυτό μου. Ζείτε εσείς από αυτή τη δουλειά τώρα, δηλαδή? Ακριβώς. Η οικογένειά σας? Ακριβώς. Άρα καλά είναι τα πράγματα.
Όχι και πάρα πολύ καλά, εξαρτάται τις χρονιές. Άλλες χρονιές είναι καλά, άλλες χρονιές όχι. Από ό,τι κατάλαβα, ουσιαστικά κάναμε βαρκάδα και δεν πήγαμε για ψάριμο. Άμπρα. Από τις πιο όμορφες εμπειρίες πρέπει να σας πω, γιατί το τοπίο είναι μαγευτικό. Τόσα χρόνια ψαράς, κύριε Γιώργο, φαντάζομαι έχετε να θυμηθείτε και ευχάριστες στιγμές. Πάρα πολλές. Ειδικά τότε που υπήρχαν τα γρηγροί μες στη λίμνη, η κάθε ριξά ήταν και ένας τόνος. Ένας τόνος ψάρια. Πλατήτες τότε. Και έναν πάρα πολύ πλατήτες. Σας είπα και προηγουμένως ότι πιστεύαμε ότι είχε πιο πολύ πλατήτες από το νερό. Τόσο πολύ πιο πολύ, Η περιήγησή μας στην πιο καθαρή λίμνη της Ευρώπης θα ολοκληρωθεί με μία επίσκεψη στο Μουσείο της Λίμνης Δοϊράνης, όπου ουσιαστικά θα κάνουμε μία αναδρομή στο παρελθόν, καθώς θα δούμε εκθέματα από τις αρχές του 20ου αιώνα έως σήμερα. Αφού λοιπόν περιπλανηθήκαμε στη λίμνη, κάναμε μια ωραία βαρκάδα, δίνω το λόγο σε εσάς. Πατέρα. Πατέρα Ιωάννης Αθανασόπουλος. Πατέρα Ιωάννη. Για πείτε μου λίγο εδώ πέρα τι γίνεται. Η εκκλησία μου είπανε ότι χτίστηκε με ίδια κεφάλαια. Ναι. Όπως και το σχολείο, είχα την ευκαιρία να τα δω και από κοντά. Εγώ είμαι 6 χρόνια εδώ στην Ενορία, είμαι από ένα διπλανό χωριό εδώ του Κιλκής Πλαγιά λέγεται. Είμαι στα 6 χρόνια, είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και από τους δημάρχους που έχουν περάσει μέχρι τώρα και από τον κόσμο το κυριότερο. Βοηθάνε όσο μπορεί ο καθένας με το στέρημά του. Η εκκλησία, η καινούργια, χτίστηκε το 76 με 77 από έναν Παπαβασίλη παλιό που ήταν εδώ. Καλή ώρα που είναι στην Καβάλα. Να ρωτήσω κάτι. Όταν ήρθανε οι πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία, φέρανε κάποιες εικόνες, φέρανε κάποια κοιμήλια που μείναν ίσως στην εκκλησία? Φέρανε κάποιες εικόνες το 1918 όταν πρώτο ήρθανε. Είναι η κοίμηση της Θεοτόκου. Εκείνη η εικόνα ήταν στην παλιά την εκκλησία που χτίστηκε πολύ παλιά. Ναι. Μεταφέρθηκε τώρα στην καινούργια. Τη βγάζουμε από 1η Αυγούστου μέχρι 16 Αυγούστου, μια που γιορτάζει το 15 Αυγούστου. Για προσκύνημα. Για προσκύνημα. Ναι. Είναι και κάποιες εικόνες, και όπως είναι και ο Σταυρωμένος πάνω από την ωραία πύλη, που τον έχουμε εκτεθειμένο όλες τις μέρες του χρόνου. Η εικόνα αυτή που είναι κλεισμένη μέσα σε ένα ειδικό χώρο που φυλάζεται, τη βγάζουμε μόνο από 1η Αυγούστου μέχρι 16. Μάλιστα. Στις παρεκκλήσεις και όλη την ημέρα που μπορεί ο κόσμος να την προσκυνήσει. Να σε ευχαριστήσω πολύ. Θα δώσω το λόγο σε εσάς που είστε και συνάδελφος. Εκδίδετε μία εφημερίδα. Τοπική, σε επίπεδο νόμου. Τοπική. Πάει καλά. Δεν χρειάζεται να βάλετε μέσα CD, DVD και τέτοια, Όχι, ακόμη δεν φτάσαμε. Την αγοράζουνε χωρίς δηλαδή, χωρίς προσπάθεια. Ωραία, καλό είναι αυτό. Τι γράφουν τα σημερινά νέα, αλήθεια? Καταρχήν να σας καλωσορίσω κι εγώ στον τόπο μας. Μας δίνει την ευκαιρία μέσα από μια όμορφη εκπομπή να παρουσιάσουμε όμορφα πράγματα. Και την ομορφιά του τόπου μας και τη φιλοξενία των ανθρώπων μας. Θα τη δείτε από τη δουλειά που έχει κάνει και ο Δήμος και οι σύλλογοι οι τοπικοί με τα παραδοσιακά εδέσματα. Αυτές είναι οι ομορφιές του τόπου, είναι οι γεύσεις μας, είναι τα αρώματά μας. Εγώ αυτό το ρώτησα για να δω αν η εφημερίδα προειδεάζει τον κόσμο για την εκπομπή, γι' αυτό το ρώτησα. Έτσι κι αλλιώς ευτυχώς θα σας δούνε, μην έχετε καμιά αμφιβολία για αυτό. Πάντως νομίζω ότι είναι χαρά όλου του κόσμου και το είδατε και εσείς και τις μέρες που είστε εδώ και με τα ρεπορτάζ, το βλέπετε και σήμερα, γιατί είναι από τις ελάχιστες εκπομπές που δίνουν την ευκαιρία στην περιφέρεια να αναδείξει την ομορφιά της. Να ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Εσείς είστε αντιπολίτευση εδώ,
Ναι, σε εισαγωγικά το αντιπολίτευση, δεν ξέρω δυναμικά, μη δυναμικά, πώς το βλέπετε. Πού διαφοροποιείστε σε αυτά που ήδη υπόθηκαν, διαφοροποιείστε κάπου? Όχι, πουθενά. Αλίμονο. Άρα λοιπόν υπάρχει σύμπλευση και... Σαφώς. Και νομίζω ότι και η Δημοτική Αρχή και η μειοψηφία όλοι προσπαθούν για το καλό του τόπου. Είναι πολύ μικρός ο τόπος για να έχουμε τέτοια προβλήματα ώστε να πούμε ότι διαφοροποιούμαστε στην καθημερινότητα και στα προβλήματα. Αλίμονο. Όλοι προσπαθούν. Σαν δημοσιογράφος πώς αισθάνεστε? Καλά? Άνετα και νομίζω ότι, γι' αυτό σας είπα το καλωσόρισμα, νομίζω ότι και το συνάφι το δικό μας βοηθάει στην παρουσίαση αυτών των πραγμάτων. Συμβιβαστικός δημοσιογράφος, θα σας πάρω μαζί μου στην ψυχαγωγία. Να είστε καλά. Να πάμε λοιπόν στο σημείο αυτό να δούμε τι γίνεται με την νεολαία. Μένει άραγε στο Δροσάτο ή φεύγει και έρχεται στη Θεσσαλονίκη και γίνεται συνεργάτηδα της εκπομπής και τη λένε και Δήμητρα Στεφανίδου? Γεια σας. Το να πω καλώς ήρθατε θα το πω εκ μέρους όλου του χωριού. Μπορώ να πω ότι έχει αρκετή νεολαία το χωριό. Εγώ η ίδια έχω φύγει, δεν έχω ζήσει, αλλά δεν ξεχνώ τον τόπο καταγωγής μου. Σαφώς και όποτε έχω χρόνο, έρχομαι και επισκέπτομαι το χωριό. Έχεις φίλους, Δήμητρα, εδώ? Φίλους δεν μπορώ να πω ότι έχω κάνει, αλλά έχω πάρα πολλούς συγγενείς, γιατί δεν είχα το χρόνο να μείνω για να κάνω φίλους. Αλλά σαφώς μετά από τη σημερινή εκπομπή έχω έρθει σε επαφή με πάρα πολύ κόσμο, θα έχω πάρα πολλούς φίλους. Εύχομαι γι' αυτό. Έχω συγγενείς πάρα πολλούς, τους οποίους τους βλέπω αρκετά συχνά και δεν ξεχνώ, ξαναλέω, τον τόπο καταγωγής μου. Δήμητρα, η δική σου ήταν πρώτη φουρνιά προσφύγων? Νομίζω πως ναι, ήταν τέλη της δεκαετίας του 60, η οποία ήταν τότε μια μεγάλη φουρνιά από νεολαία που ήταν τότε που φύγανε στο εξωτερικό, κάποιοι Γερμανία και οι περισσότεροι Σουηδία. Εσύ έζησες στη Σουηδία? Εγώ εκεί γεννήθηκα. Ναι. Μεγάλωσα όμως εδώ και ξαναέφυγα Σουηδία για σπουδές. Ναι. Που σημαίνει λοιπόν ότι η καρδιά σου που βρίσκεται? Η καρδιά μου σαφώς βρίσκεται στην Ελλάδα και σαφώς τον τόπο καταγωγής μου, αλλά δεν ξεχνώ και τον τόπο που γεννήθηκα. Μπορώ να πω ότι αγαπώ και τη Σουηδία, όπως αγαπώ και την Ελλάδα. Αλλά δεν πάω να είμαι μια Ελληνίδα η οποία αγαπάει τον τόπο της. Το Δροσάτο, το λοιπόν. Δροσάτο. Να ρωτήσω εδώ, υπάρχουν άλλα παιδιά που έτυχε να γεννηθούν στο εξωτερικό? Γιάννη, πάρε το μικρόφωνο. Πριν μου πεις αυτό, πες μου το επώνυμό σου. Τριανταφυλλίδης. Τριανταφυλλίδη. Φαντάζομαι ότι η Ελλάδα θα πρέπει να σε γνωρίζει. 5 φορές πρωταθλητής. Ελλάδος. Πού, πες τα εσύ. Στη σφαιροβολία. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Πιστεύω ότι όλοι εδώ είναι περήφανοι για σένα, γιατί δεν σας κρύβω ότι περπατώντας μου λέγανε ο Γιάννης είναι πρωταθλητής κτλ. Είχα λοιπόν και την ευκαιρία να γνωριστούμε από κοντά. Θέλω να μου πεις τι σε κάνει, τι σε κρατάει στο Δροσάτο. Μ' αρέσει το χωριό, ησυχία, οξυγόνο. Αυτά. Αυτά. Ναι. Σκέφτεσαι να ζήσεις εδώ, υπάρχει περίπτωση να φύγεις? Θα ζήσω πάντα εδώ. Ναι. Η μητέρα σου είναι? Στη Σουηδία. Στη Σουηδία. Εργάζεται εκεί πέρα. Εργάζεται εκεί. Πότε θα έρθει? Έρχεται, παίρνει άδεια το καλοκαίρι και έρχεται. Θέλεις να της δώσεις τα φιλιά σου? Χαιρετίσματα, μαμά. Και να είσαι πάντα γερή. Γιάννη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε στο νεαρό. Γεια σας, καλώς ήρθατε. Καλώς σε βρήκαμε. Εσύ ζεις στο Δροσάτο? Ναι, εδώ γεννήθηκα, εδώ έχω μεγαλώσει. Δεν έχεις φύγει? Όχι. Ποτέ? Εννοώ για πολύ καιρό. Πολύ καιρό. Όχι. Με τι ασχολείσαι εδώ? Έχω καφετέρια. Καφετερία. Ναι. Έχει νεολαία? Έχει νεολαία, αλλά όχι πάρα πολύ. Οι περισσότεροι φεύγουνε. Ναι. Άλλοι είναι σπουδαστές. Επιστρέφουνε? Όχι πολύ. Δεν επιστρέφουνε. Δηλαδή, εσύ θα έλεγες, μια που ζεις όλη σου τη ζωή εδώ, ότι θα μαραζώσεις το Δροσάτο κάποια στιγμή? Κάποια στιγμή. Ναι. Αν και οι περισσότεροι είναι ηλικιωμένοι, οπότε. Ναι, που ζουν εδώ, Ναι. Ναι. Η νεολαία συνήθως φεύγει στη Θεσσαλονίκη, στις πόλεις, Κλικής. Θα ευχόσουν να αλλάξουν τα πράγματα? Ναι. Ναι. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ. Να ακούσω την κοπέλα. Γεια σας. Γεια σου. Εγώ μένω στο Κλικής. Έρχομαι κάθε Σαββατοκύριακο εδώ για να βλέπω τους γονείς μου, τη γιαγιά μου, του παππού μου και πάνω απ' όλα και τις φίλους μου. Αυτό το πράγμα. Θα ήθελες να ζήσεις εδώ ή
δεν βοηθάνε οι συνθήκες? Θα ήθελα για λίγα χρόνια, γιατί μένω σε πόλη και βλέπω και τις διαφορές που υπάρχουν. Οι διαφορές που... Πού τις εντοπίζεις εννοώ? Και στα σχολεία και σε σχέση με την περίθαλψη είναι πολύ πιο εύκολα να πας σε μια πόλη. Όταν είσαι άρρωστη, έχεις τις απαραίτητες βοήθειες πιο γρήγορα εκεί πέρα. Και βέβαια το Κιλκής είναι δίπλα στον Είναι Δροσάτο. πολύ δίπλα, είναι πολύ λίγα χιλιόμετρα, 25 χιλιόμετρα είναι. Τίποτα, σε ένα τεταρτάκι είσαι εδώ με το αυτοκίνητο. Μάλιστα. Για να ακούσω τον άλλο τον νεαρό λοιπόν. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Εσύ? Εγώ δεν είμαι από εδώ, είμαι από το διπλανό χωριό τα Μάρατα. Ναι. Τώρα πήρα το αναψυκτήριο του μέσω του Δήμου, το νοικιάζω. Τι νοικιάζεις ένα? Το αναψυκτήριο, είναι δημοτικό. Α, πού είναι το αναψυκτήριο? Στα Μάρατα. Α, είναι του στο Δήμου διπλανό χωριό. εδώ. Ναι. Είναι του Δήμου Δοϊράνης, απλώς νοικιάζω το κτίριο. Μάλιστα. Να σε ρωτήσω λοιπόν, εσύ φαντάζομαι ζεις κιόλας στα Μάρατα, σε όλη σου τη ζωή. Ναι. Ναι. Ούτε εσύ σκέφτηκες να φύγεις? Δεν θα φύγω, όχι. Μ' αρέσει το χωριό. Θέλω να ζήσω στο χωριό. Ποιο νομίζεις ότι είναι το πλεονέκτημα ενός νεαρού άντρα που ζει στο χωριό από ένα νεαρό άντρα που ζει στην πόλη? Τα πλεονεκτήματα, ποια νομίζεις ότι είναι? Έχεις όλο το χρόνο, δηλαδή στην πόλη εγώ πιστεύω είσαι μέσα σε τσιμέντα. Δεν έχεις τη φύση λίγο να τρέξεις σε βουνό, να πας να κάνεις κάτι δουλειές, διάφορα πράγματα. Έχει πολλά. Το χωριό. Ρολόι πόλη... δεν φοράς, βλέπω. Αυτό σημαίνει ότι δεν σε απασχολεί ο χρόνος. Όχι. Γιατί και εγώ δεν φόρεσα εδώ, παιδιά, όπως βλέπετε. Γιατί να μην πειράζει ο χρόνος? Δεν σε απασχολεί ο χρόνος. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Αυτό ζηλεύω εγώ. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να έρθω τώρα από εδώ. Κρατάς μικρόφωνο. Να σ' ακούσω κι εσένα. Με ακούσετε και εμένα. Εγώ έχω την καφετέρια εδώ, στο Δροσάτο. Ναι. Θέλω να μείνω εδώ. Θέλω να μείνω στο χωριό. Είμαι και φοιτητής στις Σέρρες. Πηγαίνω, έρχομαι. Τι σπουδάζεις? Λογιστική. Λογιστική. Σε ενδιαφέρει λογιστική καθόλου ή το κάνεις όπως λέγαν παλιά να έχεις ένα βραχιόλι? Μάλλον το δεύτερο. Να έχεις ένα βραχιόλι. Κάπως έτσι. Ναι. Και ένα δαχτυλίδι αύριο μεθαύριο, ένα γάμο δηλαδή. Και άλλωστε δείχνω ότι μου αρέσει το χωριό. Αφού πηγαίνω, έρχομαι και δεν μένω στην πόλη που σπουδάζω. Ναι. Ήταν επιλογή σου λοιπόν να μείνεις εδώ. Θέλω να μου πεις γιατί ήταν αυτή η επιλογή σου. Δύσκολα ακούς ένα παιδί το οποίο δεν βλέπει τηλεόραση, προφανώς βλέπει ότι υπάρχουν διάφορα στις μεγάλες πόλεις και σου λέει... Στο χωριό το περιβάλλον είναι κάπως πιο καλό, είναι πιο ζεστό. Και εγώ αυτή την εντύπωση έχω. Με βλέπω να φεύγω για χωριό, αλλά όλοι πότε είναι θα είναι. μεταξύ τους, ναι. Έχεις περισσότερη ελευθερία. Ελευθερία στο χρόνο ή γενικότερα? Σε τι, πες μου, όταν λες ελευθερία, αυτό δεν θα το καταλάβει ελευθερία εύκολα στον κανείς. χρόνο. Ναι. Πρώτον. Δεύτερον, μπορείς να κάνεις... Ελευθερία στην αναπνοή, να το πω εγώ έτσι. Αναπνέεσαι ελεύθερα, λες Παναγία μου, ξύπνησα, τι όμορφα. Ναι. Μπορείς να κάνεις οτιδήποτε θέλεις. Ναι. Δραστηριότητες. Έχει πιο κοντά το με δραστηριότητες. Πες μου, τι δραστηριότητες? Να τρέξεις στο βουνό. Να τρέξεις στο βουνό, να παίξεις μπάλα, να παίξεις τένις. Έχει 5x5 και ναι, γήπεδο τα είδα και ζήλεψα. Ναι. Βόλεϊ, οτιδήποτε. Να πας στη λίμνη Βαρκάδα. Ναι. Ακόμα και για να κάτσεις να παρέα εκεί πέρα, οπουδήποτε. Ποιος γελάει? Γελάει μια κοπέλα πίσω. Την ξέρεις? Γιατί γελάει? Όχι. Εγώ βάζω στοίχημα ότι την ξέρεις, γιατί είναι μια παρέα, κοριτσοπαρέα εκεί, που γελάει. Καλά, θα σας περιλάβω εγώ μετά. Θα σας περιλάβω. Άρα λοιπόν έχει πολλές δυνατότητες. Ναι. Ναι, και βέβαια εδώ η περιοχή σας είναι αλήθεια ότι έχει πολλές δυνατότητες για να νεό. Γύρω-γύρω είναι η πόλη, είναι κοντά, μπορείς να βγεις και εκεί, άμα θέλεις διασκέδαση, οτιδήποτε. Ναι, ναι. Θέλεις λίγο βαβούρα. Ναι. Το χωριό πιο πολύ είναι για την ησυχία, έχει και τη βαβούρα του φυσικά. Ναι. Πανηγύρια, οτιδήποτε, γιορτές. Ναι. Έχει πολύ κόσμο. Ναι. Σε ευχαριστώ πολύ. Για να δω τι λέει η κοπέλα. Ναι, καλησπέρα. Καλησπέρα. Βασικά, εγώ είμαι η νύφη. Εσύ είσαι νύφη. Ναι, έχει... Τα δίδυμα είναι τα δικά σου, Ο Νίκος και ο Λάζος, τους θυμάμαι και σωστά. Είναι φίλοι του γιού μου, γι' αυτό μην τους ξεχνάω κιόλας. Ναι, πρόλαβαν, δημιουργήσαν φίλες. Ναι. Εγώ δεν εργάζομαι οικιακά στο σπίτι. Χρειάζεται να εργάζεσαι? Προς το παρόν όχι, ευτυχώς, γιατί ο άντρας μου έχει καλή θέση. Ναι, εννοώ ότι σε ένα χωριό, προφανώς με λιγότερα χρήματα. Είναι δύσκολα με τις δουλειές, θα πρέπει να μετακινείσαι και αναγκαστικά πρέπει να έχεις ένα αυτοκίνητο, γιατί οι αποστάσεις είναι μακρινές. Είναι εκτός, ναι, εργάζεται ο άντρας σου.
Είσαι ευχαριστημένη εδώ που ζεις? Ναι. Ο κόσμος και είναι σ' ιδανικό αγκάλιασε? περιβάλλον για τα παιδιά, πιστεύω. Μεγαλώνουν πιο ήρεμα. Ναι. Ναι. Και όσο αφορά τους ανθρώπους, είναι πολύ φιλόξενοι, πολύ καλοί. Ωραία, γιατί αυτό το διαπίστωσα κι εγώ. Για να ακούσω τον άλλο τον νερό. Ο άντρας που δεν ήρθε να καθίσει μαζί μας, Καλησπέρα σας. Εγώ έχω μαγαζί εδώ πέρα, σούπερ μάρκετ. Ναι. Και εργάζομαι πιο πολύ τις ελεύθερες ώρες μου. Κάτω στο σπίτι έχω επιχείρηση με ζώα. Επιχείρηση με ζώα. Με ζώα, κουνέλια. Τι ζώα έχεις? Κουνελάκια. Κουνελάκια. Ναι, πού είναι? Κάτω σπίτι είναι, κοντά στη Δοϊράνη. Άμα το ήξερα θα ερχόμουν να τα δω. Μάλιστα, ωραία. Σε ευχαριστώ. Ζεις διαρκώς εδώ κι εσύ, ναι, έτσι? Μόνιμος εδώ πέρα. Ωραία. Να σε ευχαριστήσω πολύ και να ακούσω και τον άλλο τον νερό. Καλώς όρισατε στο χωριό μας. Καλώς σε βρήκαμε και εσένα. Εγώ εργάζομαι στη βιομηχανία, έχουμε την περιοχή τη βιομηχανική εδώ κοντά. Όταν λες βιομηχανία? Είμαι ηλεκτρολόγος, σε εργοστάσιο εδώ κοντά. Ναι. Και μου δίνει την ευκαιρία να μένω στο χωριό, παρά να μείνω στην πόλη. Μάλιστα. Έχω φύγει στην πόλη για σπουδές, έχω ξαναγυρίσει. Τι έχεις σπουδάσει εσύ? Ηλεκτρολόγος. Ηλεκτρολόγος. Το επάγγελμα το οποίο ακολούθησες κιόλας. Ακολούθησα το επάγγελμα. Φέρε λίγο πιο κοντά το μικρόφωνο. Άρα λοιπόν δεν χρειάστηκε να κάνεις κάτι. Υπάρχει η δυνατότητα. Υπάρχει δυνατότητα να μείνω εδώ στο χωριό, να σπουδάσω αυτό που επέλεξα και να ακολουθήσω το επάγγελμά μου. Αυτό είναι σημαντικό. Μια λοιπόν που έχεις εσύ το μικρόφωνο, θέλω να μου πεις, εδώ έχει κανένα τσαγκάρικο παλιό? Εδώ δεν υπάρχει. Παλιά υπήρχε, ναι. Στα Μάραγκα. Για δώσ' το μικρόφωνο, εδώ έχω την εντύπωση ότι η Δήμητρα τα ξέρει. Πού? Είναι στο διπλανό χωριό, στα Μάραντα. Τσαγκαράδικο, Τσαγκαράδικο παλιό, είναι στο Δήμο Δοϊράνης, αλλά στο διπλανό χωριό, τα Μάραντα. Και βρήκαμε και έναν κουρέα και έναν οράφτη. Μήπως τους ξέρεις εσύ? Ο ράφτης είναι από εδώ. Για τον κουρέα δεν τον ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Πρέπει να είναι και αυτός έναν από κουρέα εδώ. χρειαζόμαστε. Εδώ βλέπω ένα συνάδελφο, Γρηγόρη, φέτος που άφησε πολύ μαλλί. Δεν προδίδω ποιος είναι. Πάμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται με τα παλιά επαγγέλματα που σιγά σιγά